Στις εντολές του Αφέτη. Επιτέθηκαν στις διαταγές του Αφέτη και δίδεται η εκκίνηση του 62ου ελληνικού ντέρμπι που θα το διεκδικήσουν 13 ήπιοι ελληνικής παραγωγής στην απόσταση των 2.400 μέτρων. Από τα πρώτα μέτρα θέλει να οδηγήσει Ντάντε Αμαράλ και τα καταφέρνει. Ντάντε Αμαράλ, Never Walk Alone είναι στη δεύτερη θέση. Ντάντε Αμαράλ, Walk the Line είναι οι δύο πρώτοι. Κοντά τους είναι και ο Very Guts στο κάγκελο στην τρίτη θέση. Ακολουθεί ο Αλμπιρέο μαζί με τον Iron Eagle. Ο Ντάντε Αμαράλ εξακολουθεί να προηγείται των αντιπάλων του. Είναι στη δεύτερη θέση ο Walk the Line. Λίγο πιο πίσω είναι ο Very Guts μαζί με τον Αλμπιρέο. Έχει βελτιώσει τη θέση του και σερά ξυγκαλπάζει μαζί με τον Iron Eagle. Στο ύψος των 1.400 μέτρων, Ντάντε Αμαράλ και Walk the Line. Very Guts είναι στην τρίτη θέση. Λίγο πιο πίσω ο Αλμπιρέο είναι στην τέταρτη. Και σερά μαζί με τον Iron Eagle ακολουθούν. Never Walk Alone λίγο πιο πίσω μαζί με τον Pacific Best. 1.000 μέτρα πριν από το τέλος εξακολουθεί να προηγείται ο Ντάντε Αμαράλ. Ντάντε Αμαράλ και Walk the Line. Very Guts είναι στην τρίτη θέση. Ο Walk the Line πλέον έχει ξεφύγει από τον Ντάντε Αμαράλ και βγαίνει αυτός μπροστά. Walk the Line πλέον στην πρωτοπορία. Very Guts θέλει να τον ακολουθήσει. Never Walk Alone έχει κάνει δυνατό ανέβασμα, περνάει στην τρίτη θέση. Πλησιάζουμε το ύψος των 600 μέτρων. Walk the Line και Very Guts. Λίγο πιο πίσω Never Walk Alone και Παραντίζι. Λίγο πριν την είσοδο στην ευθεία ο Very Guts θέλει να επιτεθεί στον πρωτοπόρο. Very Guts θα μπει πρώτος, Walk the Line ακολουθεί. Never Walk Alone είναι λίγο πιο πίσω. Elegant Mariana είναι στην τέταρτη θέση και αυτή ανεβαίνει συνέχεια. Δυνατή αναμέτρηση στα τελευταία 200 μέτρα που η φοράδα η Elegant Mariana θέλει να περάσει και μπροστά. Elegant Mariana και από μέσα Never Walk Alone. Elegant Mariana και Never Walk Alone. Η φοράδα της υποδρομίας, η Elegant Mariana, θα είναι η νικήτρια του 62ου ελληνικού ντέρμπι. Never Walk Alone στη δεύτερη θέση. Pacific Best στην τρίτη. Στην τέταρτη ο Very Guts. Μαριάννα νούμερο 13. Νούμερο 7